Okay. Markela Pandelidi, French throwdown, intermediate category, 25.2 workout. Έλα να το δείξω. Μέχρι κάτω. Τι. Και Θεός βοηθός. Πίσω. Και αυτό είναι στα αγγλικά, στα αγγλικά. Και αυτό είναι στα γαλλικά. Δεν ξέρω γαλλικά, ρε κάπου. Σωστά. Έτοιμοι. Ναι. Πάτα. 10. 2. 1. Πάμε. Πέσε. 45. Ανέβα, 50. 55. 59, 58, 59 αποστάσεις. Μεγάλωσε λίγο μπροστά, πια. Ίσχυα, μην κατεβαίνει χαμηλά, μπράβο. Εκεί, 59 με 2. Ψηλά, μην κατεβαίνει κάτι, δηλαδή. Διώξε τα χέρια, πας να φύγουν μπροστά. Μπράβο. Κάτω το στήθος. Ανέβα, 2. 1,59, 2. Δώξε τα χέρια μακριά ψηλά. Να μην κατεβαίνει χαμηλά η λαβή. Μπράβο. Μεγάλη κουπιά μπροστά και κάτω το στήθος. Μπράβο. Μπράβο. Διώξε τα χέρια σου μακριά. Κάτω το στήθος τελειώνω, διώξε τα στα χαλαρά να φύγουν μπροστά. Μπράβο. Λίγο έμεινες. Μια μικρή διαφορά τα δευτερόλεπτα εδώ με τα δευτερόλεπτα του ροου. Γιατί? Έχουν μια μικρή διαφορά.
Δες δευτερόλεπτο εδώ με το δευτερόλεπτο του ρόλου. Εδώ τώρα είναι 36 και είναι 35. Είναι 38 και είναι 30. Πάει λίγο ένα τσικιέτι μέχρι να συνεχίσει το Bluetooth. Okay. Απλά δεν το δείχνει πιο αργό και το δείχνει πιο γρήγορο. Είναι 60, Okay. είναι 60, είναι 2 μέτρα όπως το σπράνει. Ωραία. Μπράβο, δεν χρειάζεται. Δείξτε πάλι. Έτσι αλλιώς το γράφει και εδώ. Ωραία. Το δείξες εκεί. Ξεκίνα έστω και εσύ αργά. Και σιγά σιγά θα... Πέσε πιο χαμηλά. Πέσε στο στήθος. Ή το κρύβο. Ήταν καλά. Ήταν καλά. Για να φαίνεται το μπέρμπις. Πιο πίσω μπάρα. Πιο πίσω. Να φαίνεται το στήθος της. Οκ, okay, Κάτι έχω κάνει. Ναι, μας για 6. Το. Δέκα. 11, τελευταίο. Μπράβο. Πάμε ρε. Μπράβο, 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Ένα κομμά. Μπράβο. Βγάλε αέρα. Πάμε, βγάλε αέρα. Ναι, λίγο πίσω. Εκεί καλά είναι. 1. 2. 4. 6. Μπράβο, ρε. 6. 7. 11. Τελευταίο. 12. Πόσο είναι ο χρόνος? Πάμε, 7:37 είσαι. Το έχουμε. Άρα το κορμί σου ίσια για να πιέζει κάτι, να μην σε παίρνει μπροστά του στήθος. Να σου βγει πιο εύκολο. Πάρε και κάνε πιο αργές επαναλήψεις, πάμε. Τέντονα. Μπράβο. Ωραία. 4. 5. Μπράβο. 2 ακόμα. 7. 8. Πάμε. Όχι. Ναι, εκεί που είναι να.
Πήγε πιο πίσω τώρα. Ωραία. 2, ωραία. Ακούμπα. 4. Πέντε. Ωραία. 6. 7. 8. Πάμε λίγο. Πάμε άλλα 2. Πάμε. Κατευθείαν πρέπει να μπεις. Πάμε. Ένα. 2. Μπράβο. 3. 4. Τι να αφήνεις, πάμε. 5 δεύτερα. Πιάσε, πάμε. Πάμε. Πιάσε, έλα. Πάμε. 5. 6. 2. 7. Δώσε πόδια, πάμε. 8. Ωραία. Μπες, πάμε. Καλά είναι. 2, πάμε. 4. 6, πάμε. 7, πάμε, πίεσε το λίγο τώρα, τελείωσε, πάμε. 8. Έλα, λίγο. Τελείωσε τα, πάμε. Έλα, πάμε. Το ρίχνω. 10. Ωραία. 12, 18. Πάμε. Έλα, πάμε. Προσπάθα να τα πάρεις όλα για να μην με κουμπί. Γρήγορα. Δύο. 4 είναι, πάμε. Sorry. Έλα, πιάσε, τελείωσε, πάμε, άλλα 4 είναι, πάμε, τελείωσε. Πιάσε. Πάμε, 1. 2, πάμε. 3, τελευταίο, έλα. 4. Όχι τώρα. Πάμε. 2.
Πόσο έχει? 13-40. 20 δεύτερα. 4. 5. Πάμε. 6. Έλα, έλα. Τέλος. Τέλος. Πατάω στο πέ. Και άλλο στο. Δεν στο λέω. Και άλλο στο. Χάλασα από το γάμο. Δεν πειράζει.